Γεια σας! Στο σημερινό επεισόδιο Tips by Kyritsis θα δώσουμε λύση σε ένα πρόβλημα το οποίο έχουν ειδικά οι ανιχνευτές μετάλλων, οι οποίοι πωλούνται στη χαμηλή κατηγορία τιμής στην αγορά. Γενικά όλοι οι σύγχρονοι ανιχνευτές μετάλλων για να χτυπάνε θέλουν κίνηση ποινίου. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να διατηρούμε σε κίνηση το δίσκο και γρήγορη κίνηση πολλές φορές, ούτως ώστε να μπορούμε να έχουμε το σήμα από το θαμμένο μεταλλικό αντικείμενο. Αυτή λοιπόν η απέτηση κίνησης μπορεί να είναι κάτι το φυσιολογικό στα χωράφια της Αγγλίας, στις παραλίες των Ηνωμένων Πολιτειών, εκεί που το έδαφος είναι εντελώς επίπεδο, έτσι. Αλλά εδώ στην ελληνική φύση, με τα βράχια, με τους θάμνους, με τα δύσβατα εδάφη, με τις ανώμαλες επιφάνειες, το να διατηρούμε το δίσκο σε κίνηση μόνιμη και γρήγορη για να χτυπάει ο ανιχνευτής είναι ένας άθλος. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό πολλές φορές είναι πρακτικά αδύνατο. Βέβαια οι κατασκευαστές έχουν δώσει τη λύση και υπάρχει το στατικό πρόγραμμα, από άλλους λέγεται χωρίς κίνηση, από άλλους παλμικό, είναι το ίδιο πράγμα. Αυτός ο τρόπος επιτρέπει στον ανιχνευτή να χτυπάει είτε με αργή κίνηση του δίσκου είτε χωρίς καθόλου κίνηση. Έτσι μπορούμε να βάλουμε το δίσκο αναμεταξύ από θάμνους, πέτρες, τρύπες, γενικά δύσβατα σημεία. Όμως όλοι οι κατασκευαστές ανιχνευτών μετάλλων αφήνουν αυτόν τον τρόπο, το στατικό, τον παλμικό, για τα πολύ ακριβά μοντέλα στην γκάμα τους. Και τους φθηνούς ανιχνευτές, οι οποίοι πωλούνται 200, 300, 400 ευρώ, τους αφήνουν να δουλεύουν μόνο στη γρήγορη μόνιμη κίνηση. Η Quest είναι η μόνη εταιρεία η οποία παρουσιάζει οικονομικούς ανιχνευτές μετάλλων, οι οποίοι έχουν σοβαρά χαρακτηριστικά. Και για να λύσει αυτό το πρόβλημα, στο νέο μοντέλο, το Quest Q35 έχει δώσει το παλμικό πρόγραμμα με την ονομασία AM Static. Μην κοροϊδεύεστε, αυτό δεν είναι pinpoint που πρέπει να πατάμε ένα κουμπί για να δουλεύει ο ανιχνευτής για όση ώρα εμείς πατάμε το πλήκτρο. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα έρευνας. Κάνει απόρριψη εδάφους, αυτόματα χειροκίνητα, σβήνει σιδηρόπετρες, κεραμικά. Έχει διαχωρισμό μετάλλων, διαφορετικό ήχο στο σίδερο, με διαφορετικούς αριθμούς στην οθόνη. Κάνει απόρριψη μετάλλων. Μπορούμε να μπούμε στο μενού και να σβήσουμε αριθμούς μετάλλων οι οποίοι είναι άχρηστοι. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα δίνει τη λύση στην οικονομική κατηγορία τιμής για τα δύσβατα εδάφη. Και σήμερα πρόκειται να σας δείξω βήμα προς βήμα πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε το πρόγραμμα AM Static στον Quest Q35 για να πετύχουμε το καλύτερο βάθος για μεγάλα αντικείμενα, γιατί να θυμίσω ότι αυτός ο τρόπος δίνει ευαισθησία μεγαλύτερο βάθος σε μεγάλους στόχους και πιο αποδοτικά για να μην έχουμε καθόλου ψεύτικα σήματα ακόμα και στα δυσκολότερα εδάφη. Θα σας δείξω τη ρύθμισή του, το ground balance. Σήμερα στο επεισόδιο Tips by Kyritsis δίνουμε λύσεις για άλλη μια φορά στα κοινά προβλήματα τα οποία έχουν οι ανιχνευτές μετάλλων στην αγορά. Μείνετε μαζί μας. Θα σας κάνω ένα παράδειγμα τόσο με μικρό αλλά και με μεγάλο αντικείμενο για να δείτε τα πλεονεκτήματα στον παλμικό τρόπο έρευνας που προσφέρει το Quest Q35. Ξεκινάω με ένα δίευρο. Ο ανιχνευτής δουλεύει σε πρόγραμμα κίνησης. Για να χτυπάει πρέπει να κινείται. Και εδώ έχω ένα πολύ κλειστό σημείο με κλαδιά, με βράχια. Βλέπετε ότι δεν χτυπάει. Σε αυτό λοιπόν το χώρο θα πετάξω μέσα το κέρμα και προσπαθώ να το πιάσω με το πρόγραμμα κίνησης. Βλέπετε, δεν μπορούμε να κάνουμε κίνηση και ο ανιχνευτής δεν χτυπάει. Χάνουμε το στόχο. Βάζω το παλμικό πρόγραμμα. Ακούστε το τώρα. Και έχουμε και οπτική αναγνώριση στόχου στην οθόνη. Στη χαραμάδα ενός βράχου εδώ έχω σφινώσει μία αλουμινένια καραβάνα. Θα μπορούσε να είναι απόκρυψη μία καραβάνα γεμάτη χρυσές λίρες. Σκανάρω λοιπόν με το πρόγραμμα κίνησης καθώς ανεβαίνω το διάδρομο αυτό επάνω στα βράχια, αυτό το μονοπάτι, και βλέπετε ότι δεν μου δίνει στόχο.
γιατί το πρόγραμμα της κίνησης δεν πιάνει αποπλευρικά, δεν έχει μεγάλο εύρος. Θα σας κάνω το ίδιο πείραμα με το στατικό. Βάζω το στατικό πρόγραμμα, σκανάρω το έδαφος, βλέπετε πόσο μακριά την πιάνει. Βλέπετε. Έχει προδώσει τη θέση του στόχου. Ακούστε το. Εδώ είναι ο στόχος μας. Είναι μέσα στα αγκάθια, είναι καλά κρυμμένος και δεν θα μπορέσει να τον ανακαλύψει κανένας ανιχνευτής ο οποίος δουλεύει με κίνηση παρά μόνο το Quest Q35. Δείτε πόσο βαθιά την πιάνει. Και θα μου πείτε εσείς ότι οι δοκιμές στον αέρα δεν έχουν καμιά σημασία. Κάνουμε λοιπόν δοκιμή για εσάς, κρυμμένο κυβότιο πυρομαχικών, πάνω από το 1 μέτρο βάθος. Θα μένω κάτω από πέτρες, χώματα, μέσα σε κενό, σε ένα τσιμεντοσωλήνα. Θέλω να σας δείξω αυτό και ερχόμαστε πάλι εδώ στην έρευνα. Και ξεκινάμε τη δοκιμή μας με τον Quest Q35 στο παλμικό πρόγραμμα που ερευνά χωρίς κίνηση του δίσκου. Είμαστε σε αυτό το δύσκολο εμπόδιο και το πρώτο δείγμα είναι εντενεκές λαδιού. Πάμε. Και συνεχίζουμε τη δοκιμή μας με ένα μικρότερο κυβότιο 30x15x17, το κυβότιο πυρομαχικών. Ξεκινάμε. Τα βήματα που θα σας δείξω πρέπει να γίνουν με ακρίβεια για να έχουμε το μεγαλύτερο βάθος από το στατικό πρόγραμμα. Ξεκινάμε τον ανιχνευτή με το δίσκο στον αέρα, μακριά από οτιδήποτε το μεταλλικό. Δεν έχει σημασία από ποιο πρόγραμμα κίνησης θα πάμε στο παλμικό πρόγραμμα. Εμείς βέβαια από τα προγράμματα κίνησης προτιμάμε το Gold 2. Για να πάμε στο παλμικό πρόγραμμα, πάλι με το δίσκο στον αέρα και μακριά από οτιδήποτε το μεταλλικό, κρατάμε σταθερά το πλήκτρο της επικέντρωσης και πατάμε μια φορά στιγμιαία το βελάκι επάνω. Το μηχάνημα μπαίνει στο στατικό πρόγραμμα All Metal Static. Μπαίνουμε στο μενού του προγράμματος και επιβεβαιώνουμε ότι το threshold είναι στο 99, η συχνότητα είναι στα 5 kHz, όχι στα 13, όχι στα 21. Να θυμάστε ότι όσο κατεβάζουμε τη συχνότητα, ο ανιχνευτής πιάνει καλύτερο βάθος για μεγάλα αντικείμενα και το στατικό πρόγραμμα είναι χρήσιμο για αυτό, για να βρίσκει κρυμμένους στόχους, κυβότια, παγούρια, όταν ψάχνουμε για αποκρύψεις, όταν ψάχνουμε για θησαυρούς. Μπάντα 5 kHz, δεν παίζει ρόλο το FREC και η ευαισθησία, το sensitivity, θα πρέπει να πάει στο 99%. Μη φοβάστε να το κάνετε αυτό. Κατόπιν η ρύθμιση με το έδαφος θα πρέπει να γίνει χειροκίνητα. Επιβεβαιώνω ότι είμαι σε track off. Κρατάω εδώ, πατάω εδώ, λέει track on, δεν μου κάνει. Εδώ και εδώ στιγμιαία. Track off. Τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη ρύθμιση εδάφους. Κάνουμε τη ρύθμιση εδάφους σε ένα σημείο το οποίο είναι καθαρό, μακριά από μεταλλικά αντικείμενα. Για να ρυθμίσουμε το μηχάνημα με το έδαφος χειροκίνητα, να κάνουμε ground balance, κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της εξισορρόπησης εδάφους και ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο πάνω κάτω στο έδαφος μέχρι να ακούσουμε το beep. Μετά κρατάμε το δίσκο στους 15 πόντους αέρα μέχρι να μπει ο αριθμός εδάφους στη μνήμη, να ησυχάσει ο ανιχνευτής και μετά ξεκινάμε την έρευνα. Στην έρευνα θα πρέπει να διατηρούμε το δίσκο με 15 πόντους αέρα. Στην έρευνα κάθε μερικά λεπτά μπορούμε να σηκώνουμε το δίσκο στον αέρα, να μηδενίζουμε τον ανιχνευτή πατώντας στιγμιαία το πλήκτρο της επικέντρωσης και να τον κατεβάζουμε πάλι στα 15 εκατοστά από το έδαφος. Και τακτικά πάνω στην έρευνα, ειδικά όταν βλέπουμε ότι έχει αλλάξει το έδαφος από χώμα σε πέτρες, από ασπρόχωμα σε κοκκινόχωμα, μπορούμε πάλι να του κάνουμε ρύθμιση εδάφους. Έτσι απλά. Πήρε τον αριθμό στην οθόνη, ησύχασε και συνεχίζουμε την έρευνα.
Στο πρόγραμμα AM Static έχουμε την ίδια αναγνώριση μετάλλου με αριθμό, την οποία γνωρίζουμε και από τα προγράμματα που ερευνάνε με κίνηση δίσκου. Εδώ έχουμε σίδερο. Βλέπετε τον αριθμό στην οθόνη. Εδώ έχουμε αλουμινόχαρτο. Βλέπετε έναν επίσης χαμηλό αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη. Και εδώ έχουμε βάλει ένα νόμισμα ασημένιο που μας βγάζει ένα μεγάλο αριθμό, σταθερό αριθμό αναγνώρισης. Επίσης μπορούμε να κάνουμε και απόρριψη των άχρηστων μεταλλικών αντικειμένων. Μπαίνουμε στο μενού, ανεβάζουμε το Disk ID για να περάσει τον αριθμό αναγνώρισης του σιδήρου. Ο ανιχνευτής παίρνει τη ρύθμιση. Πλέον το μηχάνημα δεν ανταποκρίνεται στο σίδερο. Συνεχίζουμε να αυξήσουμε τον αριθμό για να απορρίψουμε και το αλουμινόχαρτο. Όταν ο ανιχνευτής πάρει τη ρύθμιση, χαμηλώνουμε το δίσκος του έδαφους και βλέπουμε ότι και το αλουμινόχαρτο απορρίφθηκε. Το ασημένιο νόμισμα που έχει μεγαλύτερο αριθμό αναγνώρισης συνεχίζει να το χτυπάει. Καλό. Πρόκειται να κάνουμε ένα δύσκολο πείραμα αναγνώρισης και απόρριψης τσίγκου. Ο λευκοσίδερος γενικότερα έχει ασταθείς ενδείξεις, αλλά βλέπουμε ότι το Quest Q35 μπορεί και το αναγνωρίζει σταθερά. Όπως βλέπετε εδώ, ο αριθμός φτάνει μέχρι το 53. Για να κάνουμε απόρριψη αυτού του αριθμού αναγνώρισης, μπαίνουμε στο μενού, στην επιλογή Disk ID, ανεβάζουμε την απόρριψη μέχρι να καλύψει τον αριθμό αναγνώρισης του αντικειμένου που θέλουμε να απορρίψουμε. Έφτανε μέχρι το 53, το ανεβάζουμε εμείς μέχρι το 55 για να έχουμε ασφάλεια. Πήρε τη ρύθμιση και βλέπουμε πως ο Q35 απορρίπτει αυτό το τσίγκινο αντικείμενο. Και δίπλα έχω ένα ασημένιο νόμισμα, το οποίο δεν επηρεάζεται από την απόρριψη του τσίγκου. Βλέπουμε ότι για να διαχωρίζει σωστά, για να κάνει αναγνώριση, χρειάζεται μια ελαφριά κίνηση του δίσκου. Σήμερα μάθαμε ότι το πρόγραμμα χωρίς κίνηση, το οποίο προσφέρει μόνον ο Quest Q35 από τους οικονομικούς ανιχνευτές στην αγορά, μπορεί να μας δώσει μεγάλο βάθος, μεγάλο πλάτος στην έρευνα, ειδικά για στόχους οι οποίοι είναι μεγάλοι, για στόχους οι οποίοι είναι κρυμμένοι σε δύσβατες περιοχές, αναμεταξύ από κλαδιά, αγκάθια, θάμνους και πέτρες. Τον παλμικό τρόπο έρευνας δεν τον χρησιμοποιούμε τόσο για κυνήγι νομισμάτων. Για μικρούς στόχους είναι πιο αποδοτική, ειδικά για τους αρχάριους χειριστές, η έρευνα με κίνηση, τα normal προγράμματα τα οποία θα βρείτε εδώ. Αυτός ο τρόπος είναι περισσότερο χρήσιμος για μεγάλα αντικείμενα τα οποία είναι κρυμμένα σε βάθος. Όταν πηγαίνουμε δηλαδή εμείς συστημένοι σε κάποιες περιοχές για να βρούμε αποκρύψεις, για να βρούμε θησαυρούς. Η σειρά ονομάζεται Tips by Kiritsis, σας δίνει γνώση για το χειρισμό στους ανιχνευτές μετάλλων, με σύντομα βιντεάκια, με πρακτικά παραδείγματα. Και εσείς μπορείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας άμεσα και γρήγορα, πατώντας το εικονίδι το οποίο βλέπετε στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Δώστε μας like, γιατί εμείς σας δίνουμε γνώση. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο Tips by Kiritsis, να ερευνάτε όμορφα, σωστά και νόμιμα με τους ανιχνευτές μετάλλων της αντιπροσωπείας μας. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε.